που έκανα ουρά για ρήμα. Έκανε για τα στρούγκα μη τσατσακώ να πουλά. Είναι γεμάτο με τραγούδια και ποίηματα του Παπαλία που είναι γραμμένα όλα στα τσακώνικα.
σε γνωστούς στίχους, σε γνωστά μοτίβα και σε γνωστές μουσικές. Μπορεί όλοι μας να τραγουδήσουν. Έγραψα ακόμα περίπου 30 φυλάδες, 30 βιβλία, ίσως και περισσότερα να είναι, με όλη την ιστορία του τόπου μας. Έγραψε την υπουργία του Ιωάννου Χρυσοστόμου, η οποία θα γίνει αύριο το πρωί στη Βασκίνα, στον Άγιο Γιώργη. Έγραψε την παράκληση της Παναγίας, η οποία την ψάλαμε την περασμένη Κυριακή στη Βασκίνα, στο Πραστό. Έφτιαξε και ένα μεγάλο έργο, τη Δέσποινα του Οριόντα. Την Εκκλησία της Παναγίας στον Οριόντα, στη μνήμη των Φράγκων που σφάγισαν, που έσφαξαν μέσα στην παλιό χωραφτό. Σε ένα από τα βιβλία του κλείνει με δύο αράδες. Άμα οι ρίζες στο δέντρο κοπούν, το δέντρο ξεραίνεται. Άμα ξεχάσεις την ιστορία σου, ξεχνάς την πατρίδα σου. Ένα μικρό του ποίημα, γιατί πολλές φορές ψάχνοντας δεν μπορώ να ξέρω ποιο θα διαλέξω. Και τώρα από λίγο το κουβέντιζα με κάποιο φίλο από εδώ πέρα και μου υπέδειξε ποιο να διαβάσω. Σε άτυχε μαζούχα σάμερε, λαλούδε τα στον κάμπο. Το κάμπο τα παλιόχωρα, τα πενεφτά τα χώρα. Κάθε λουλούδι τσεφωνά, κάθε δελφή και δάκρυ. Φωνιάν του όαρα Χριστά, θα τον όγκο αυτό τα σιάτη. Μη κόφερε σιάτη μη σάμερε, μη κόφερε τα λουλούδια. Μη πατίνε ρε μακά μακά σε άλλε τηλεροτραγουδίες. Άλλε τραγούδια θλιβερά, τραγούδια τσενιρόγια, άλλε τραγούδια από τα πρασμούσα, είναι η πρέκουτα τα δόξα. Για τσί όργοι είναι οι κούφουντε καλοδοτή ματέρε, καπτζούλια βυζανιάρικα και όμορφη σιατέρε. Να φέγγιση μη αφαισίς ήσυχα, το να είπε το δικό σου, γονάκι σε πει ένα σταυρέ, αδέσποινα στέγη πάντα το πλευρές. Κόρη μάζευε σήμερα λουλούδια μέσα στο κάμπο, στο κάμπο της παλιόχωρας, της πενεμένης χώρας. Κάθε λουλούδι και φωνή, κάθε δεντήρ και δάκρυ, φώναξαν όλα δακρυσμένα στην όμορφη την κόρη. Μην κόβεις κόρη μου σήμερα, μην κόβεις τα λουλούδια, μην μονοπάτησες στα μαλακά μαλακά και πες ελένα τραγουδία. Πες τραγούδια θλιβερά, τραγούδια και μυρολόγια. Πες τραγούδια από τα πολλά που φλέκουνε τη δόξα. Γιατί εδώ κοιμούνται καλοκαμένες μητέρες, παιδάκια βυζανιάρικα και όμορφες κοπέλες. Άσους κόρη μου ήσυχο, τον ύπνο το δικό τους, γονάτισε κάνει ένα σταυρό, η δέσποινα τους έχει πάντα στο πλευρό της. Αιωνία του μνήμη του Παπαγία του Σαρολόγου.